Thank you.
Εκεί. Συγγνώμη, έστω. Τόσο μιλώ τα λοιπόν. Ποιος είσαι, από πού έρχεσαι? Με λένε Τέφτα. Για πατρίδα μου είναι η Σαλαμίνα. Όταν γύρισα την Τρία, ο πατέρας μου έδειξε. Για δεκάθηκα μαζί με τον αδελφό μου εκεί. Εκείνος έπισε το μαχαίρι πάνω. Αντροπή που δεν πήρε τα όπλα του αρχιλέα. Έπρεπε, λέει, να σταθώ κι εγώ μαζί. Με έτρεψε έτσι μακριά στα πρία του και πήρε κάτι άλλο. Λοιπόν, τι να πω πώ είναι. Νικητής ή νικημένος. Νικητής, αν πήρατε την Τρία και νικημένος, αν στην πατρίδα σου δεν ξαναπά. Λοιπόν, την κρουσέψατε την πόλη, την πήρατε την Ελένη. Ναι, η Νέση απέναντι στα μαλλιά. Μα στη Σπάρτη δεν φάνηκαν ποτέ. Για νεκρούς τους άφησε στην Ελλάδα. Είστε σίγουρος, τους είδες. Με τα ίδια μου τα μάτια, όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Και σκέφτεσαι μήπως ήταν πλάνη τον Θεό. Δυστυχία και η μάνα της Ελένης, η κόρη και τα αδέλφια της, τι κάνουν. Η μάνα της σκοτώθηκε την τροπή της. Η κόρη της ανήπα τη Μαρία Εντενιό της. Αφού η μάνα της έφυγε και ο πατέρας της πόλεμο ξεκίνησε για να την πάρει πίσω. Τα αδέλφια της, άστα γίνηκαν κάθετα. Κανείς δεν ξέρει. Μα φτάνουν τώρα αυτά. Γυρεύω τη Φερνόη να μου πει τι μάτισα είναι. Πώς θα φτάσω στην Κίνα. Πόλη να εκδίσω. Με το όνομα Σαλαμίνα. Μόνο έτσι θα εξηλειωθώ και θα είναι από αυτά που όλες οι περιπέτειές μου. Φύγε ξένα γρήγορα. Είναι επικίνδυνα εδώ. Αν σε δει ο Θεοδίκος, σε σκοτώσω. Τι δεν θέλει να μην ρωτά την Ελένη. Φύγε για να σου πει. Μα τι είναι αυτά που λες. Άκουσε. Για το καλό σου δεν μπορώ να σου πω περισσότερα. Φύγε για να σου πει. Θα κάνω όπως θες. Εντυπέρασα καλή γυναίκα. Μοιάζει στην Ελένη, αλλά δεν έχει καμία σχέση με αυτή. Έχει σε χρόνο και λογική. Αυτή μα πέρασε πολύ. Αν δεν ήταν ο πόλεμο αυτό, ξέχασε το θέμα. Στην πατρίδα, δίπλα στην οικογένειά μου. Να πάθει όσε φορέ εδώ σε εμά. Καταραμένα. Σε τι κλάμα μου αφήνει να ξεσπάσω. Ποιο μυρολόι να πιάσουμε αυτά που έμαθα. Πάει, είμαι χαμένη. Χαμένο και άγνωστο. Δεν έχω πια ελπίδα να γυρίσω στην πατρίδα. Σιρήνε θεωρητέ χώρε τη γη, ελάτε με φόρμικε και με αυλού. Συντρόφισε στον κόρμο μου. Ελάτε κοντά μου στι γυναίκε Ελληνίδε, να ακούσετε τι συμφορέ μου. Η μοίρα μα είναι κοινή. Εχμάλωτο κι εσεί σε τόπο βάρβαρο. Δούλε εδώ, ενώ στην πατρίδα ελεύθερη. Αχ, γυναίκε τη Ελλάδο, ήρθε να άκουσε ο Θεό και πόνο μου έρθε. Πάει τρία, χάθηκε. Την τρώει φωτιά εξαιτία του. Έχασα τη μάνα και τα αδέλφια μου. Ο άντρας μου πήρε το ίδιο λάθος για μένα. Στην πατρίδα δεν επέστρεψε ποτέ. Δυστυχισμένη! Έχασε τη μάνα σου και τα αδέλφια σου. Ξενιτεμένη σε τόσο βάρβαρο. Και ο άντρας σου χαμένος. Όμως κάνε κουράγιο. Δεν είναι σίγουρα σε υποξέδε. Συχνά οι αλήθειες καταντούν ψέμα. Πήγαινε στο παλάτι. Θα σου δώσω να δεις την Θεονόρ. Να δεις τα αλήθεια τι συμβαίνει. Φοβάμαι ότι θυμερωμάτα το θα ακούσω. Μα δεν έχω άλλη επιλογή. Πάντα να ελπίζεις. Τρία κακορίζικη, ρημάχτηκες για κάτι που δεν έγινε. Μανάδες έχασαν τα παιδιά τους. Έκλαψαν Έλληνες και Τρώες για τους σκοτωμένους και για όλους αυτούς που άκουτα χάθηκαν. Και όλα αυτά γιατί ζήλεψε μια θεά. Και ομορφιά μου στάθηκε αιτία συμφορών. Ας πάμε μαζί τα λέει, μήπως μάθουμε κάτι από το θεό. Εγώ έχω την ευθύνη του σπιτιού εδώ. Φύγε γρήγορα, μη σε ξυλοφορτώσω.
κυρίως τους Έλληνες. Για το καλό σου μιλάω. Δεν είμαι τόσο σκληρή όσο νομίζεις. Αλλά πρέπει να φύγεις. Πώς κατάρτισες έτσι ο δυσχύς. Να παρακαλώ εγώ, βασιλιάς. Κλαίς. Μα, για παιδί, πού είμαι. Ποιος είναι ο βασιλιάς αυτού του τόπου και γιατί έχει έρθει κάποιος Έλληνας. Αυτό το παλάτι είναι πλούσιο. Θα με βοηθήσει αυτό το παιδί. Δεν είναι από τόσο πολύ ο Έλληνας αυτό που τη ζητάω. Είσαι στην Έλληνα. Ο βασιλιάς αυτού του τόπου ήταν ο Προδέας. Μα τώρα ο Θεοκλήμενος πήρε τον θρόνο. Ο γιος που είναι μεγάλος εχθρός των Ελλήνων. Φύγε, γιατί θα λάβει το θάνατο δώρο φιλοξενίας. Γιατί, τι το έκαναν οι Έλληνες. Εκείνη, τίποτα. Μα η Ελένη από τη Σπάτη είναι εδώ. Που θέλει να την κάνει γυναίκα και δεν θα επιτρέψει σε κανέναν Έλληνα να την πάει. Φύγε γρήγορα, πρίσε τη, θα σε σκοτώσει. Τι είναι αυτά που είπε. Τι συμβαίνει εδώ. Κι άλλη είναι από τη Σπάτη. Μα εγώ έχω ένα Έλληνες φιλιά. Τι να πω. Άλλη λένε άλλη Σπάτη. Ωστόσο φαίνεται, σημαίνει συχνά στην Ιθουμένη. Μπορεί να έχουν τέτοια ονόματα τις ίδιες πατρίδες. Θα μείνω εδώ. Βασιλιάς είναι ο Θεοκλήμενος. Θα βοηθήσει άλλο βασιλιά. Μην τις πιστεύεις.
τώρα όλα καλά. Μα πες μου πόσα χρόνια βρίσκεις στο κοινό καραβέλης. 7 χρόνια περιπλανιέμαι και 10 πολλά είναι στην εταιρεία. Όμως τώρα που σε βρήκα, θα σε πάρω. Ναι, δεν σε δω για να χαθείς. Πρέπει να φύγεις. Άσε με μένα. Ο θεοποιημένος που είναι άρχοντας αυτού του τόπου θα σε σκοτώσει όταν θα λάβει που σε έρθουν να πάρει μαθιά. Θέλω να με κάνει το τέλει, δεν θα με αφήσει. Τον έχεις από την ίδια τώρα. Ανέχει τη φυλά από την ίδια. Και έτσι έχω καταφύγει στο γάμο του κοντά του Πρωτέα, το γάμο να σε φύγω. Μόνο σε φύγει για να γλιτώσεις. Κι εγώ πολέμησα τόσο καιρό για να σε αφήσω εδώ σε ξένο τόπο. Καλύτερα που θα με δω, κοντά στους εχθρούς με το σπαθί μου, όπως ταιριάζει ένα πολεμιστή. Τότε και εγώ αν πεθάνεις, ορκίζομαι μαζί σου να χαθώ. Ορκίζομαι κι εγώ, αν δεν σε πάρω μαζί, να πέσουμε το σπαθί μου. Πρέπει να... Ας δούμε όμως την ξεφύγω. Ίσως με πανεριά, όχι με πάρα. Η Θεονόη που ξέρει τα πάντα, μπορεί να μην μιλήσει αν πάρουμε το μέλλον. Ίσως βοηθήσει. Thank you.
Μενέλα σπάει, μου το είπε Θεονόη, και αυτό ο δίστυχο. Είναι ναύτη, σύντροφο του άντρα μου. Βγαίνει από το ναυάγιο, μα είδε το Μενέλα να χάνεται στο κύμα. Κι αυτή, και μαζί του, που ήταν αρκετά θα γελένει. Πάει, πέταξε στον ουρανό. Και τελικά, τον άντρα σου τον έθωσαν. Άδωθο μένει, μα ξεχαστούν τώρα τα παλιά. Ετοίμασε το γάμο μα αφού δεν ζει πια ο Μενέλα. Μόνο τη παρακαλούσα για κάτι πρώτα. Μίλα, είναι μεγάλη χαρά που δίνει. Να, στην Ελλάδα, αν κάποιος πνιγεί, σκορπάνω στο κύμα νεκρικά δώρα. Ένα κρεβάτι, ένα σφαχτάρι και χάλκινα όπλα. Με όλα αυτά χρειαστούν καράβι, θα πρέπει να ξενυχτεί βαθιά στη θάλασσα για να μην δει το μία στεριά. Ας είναι έτσι, με κάνει πολύ ευτυχισμένο. Διάλεξε όσο δώρα θέλει τον νεκρό και μην το κλείσει άλλο. Δεν θα ξαναγυρίσει πίσω. Τώρα, καινούργια ζωή σε περιμένει. Κυρία μου, όταν τελειώσουν όλα αυτά και γυρίσω πίσω στην πατρίδα, θα πω σε όλους πως ήσουν συνετοί και θα σβήσω την κακή σου φίλη. Πήγαινε δόλια, άνοιξε τα κουρέλια. Να δώσουμε στο Μενέλα τις τιμές που το αξίζουν. Η ομορφιά σου, Ελένη, σου στήχησε πολύ, γιατί ήταν πάνω από το μέτρο. Μα όλα να έρθουν τώρα καλά. Ελένη, καλύτερα μη πας εσύ. Σας φοβάμαι, όμως από τη θλίψη σου, πες στο μέλλον. Καινούριο μου άντρα, πώς είναι δυνατόν να πεθάνει για έναν άνθρωπο ήδη πεθαμένο. Μήπως να ερθούμε κι εγώ μαζί. Μα είναι δυνατόν, αφού έρθεις εσύ να κάνεις τα ίδια με εμάς. Ας τελειώνουμε λοιπόν. Και εσύ ξέρετε, αν θέλεις μετά, έλα να χτυπήσεις μαζί μας το τραπέζι του κάπου μας. Ελένη, την κόρη σου θα ξαναδείς. Μακάρι να μπορούσα κι εγώ μαζί σου να γυρίσεις στην πατρίδα. Διόσκουρη! Αδέρφη της Ελένης, που αστέρια γίνατε. Βοηθήστε κι εσείς πίσω να φτάσει με ασφάλεια. Δώστε πρίμα αέρα που φτάσει σπάρτη. Και την κακή φήμη της να σβήσει. Θα λέγεται Ελένη και ο Μενέλαος αν πεθάνει
Θα πάει στο νησί του Μακάρο. Από να πάμε, δε, ευγενικές φυγές. Αυτό προστάζουν οι θεοί. Και εσύ πρέπει να επακούς τη θέλησή τους. Ας φύγει λοιπόν. Δεν θα τα πάρω με τον αδελφή μου, ούτε με τους θεούς, αφού αυτή είναι η θέλησή τους. Να ξέρετε τι όσο είναι, πως αδελφοί σας είναι συνετοί και φρόνιμοι. Με απάνεμο λιμάνι. Μακάρι να μπορούσα να πετάξω κι εγώ, σαν τα λιδικά πουλιά, που αφήνουν πίσω βόρες χειμωνιάτικες και πάνε φτερίζοντας ψηλά, στον ουρανό. Διόσκουροι, βλαστάρετε το τυφάρεο, ακολουθήστε το αφισμένο κύμα του πελάγου, στείλτε πρίμο αέρα στην Ελένη και διώξτε τη φήμη πως ανέβηκε στο κρεβάτι ενός βαρβάρου. Ελένη, δίπλα στον έβδοδο να σταθείς και ύστερα από τόσα χρόνια σε χορούς να ξανασμίξεις. Και σε χαρούμενα τη νύχτα πανηγύρια, δίπλα στον άντρα σου και τη μονάκριβή σου κόρη, ευτυχισμένη τώρα πια. Συγχαρητήρια για την πολύ ωραία δουλειά που έγινε από τις δασκάλες σας. Παρακαλώ πολύ να έρθετε να φωτογραφηθείτε με τα παιδιά εδώ, με τις πρωταγωνιστές, κυρία Μίχα, κυρία Κασοτάκη.